πρώην πρόεδρος και ο κύριος Δημήτρης Σοχώρας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ακούσατε και τον κύριο. Άκουσα. Τι λένε οι έμποροι, τι λένε. Δουλεύουν τον κόσμο τώρα. Όχι οι έμποροι, όχι οι έμποροι. Οι έμποροι είναι ξεκάθαροι. Η κυβέρνηση. Βάζει τους λεγόμενους κοινωνικούς εταίρους, τι κοινωνική εταίροι είναι αυτή, εν πάση περιπτώσει, να συζητάνε, να αποπροσανατολίζουν τον κόσμο και τελικά εγώ πιστεύω αυτό που είπε ο διοικητής του ΙΚΑ. Με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, η οποία βέβαια ισχύει από την ώρα που δημοσιεύεται στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, αλλά σε 40 μέρες πρέπει να περάσει για κύρωση από τη Βουλή. Όπως έγινε με το Χαράτσι. Αναδρομικά δεν ισχύει. Έτσι. Άρα εδώ είναι το θέμα. Μετά και από την κατάσταση που επικράτησε προχθές στη Βουλή, όταν για το θέμα των φαρμακείων δεν τόλμησαν, διότι η οργή του κόσμου έχει ξεχυλήσει πλέον, θα τολμήσουν να ψηφίσουν τέτοιου είδους νομοθετήματα? Αν το τολμήσουν, ας το κάνουν. Ιδού η Ρόδος, εδώ και το πείδημα. Γι' αυτό γράφει μια εφημερίδα ότι είναι οργισμένος ο κύριος Παπαδήμος με τους τελεσίγραφο. Νομίζω ότι οργίζεται. Τελεσίγραφο λέει Παπαδήμου στα κόμματα. Ανάληψη πρωτοβουλειών μετά τα διαλυτικά φαινόμενα στη Βουλή. Τι φοβάται λοιπόν? Φοβάται η κυβέρνηση Παπαδήμου, ο κύριος Παπαδήμος συγκεκριμένα, αλλά και άλλοι, όχι μόνο ο μόνος του άνθρωπος. Αυτοί που το στηρίζουν από πίσω. Έτσι, ότι σου λέει, όπως πολύ σωστά είπατε, εδώ δεν ψήφισαν και τα φαρμακεία. Θα ψηφίσουν την πράξη νομοθετικού περιεχομένου για την κατάρριξη 13ου. Θα έχουμε πανηγύρια από εδώ και πέρα. Μα ασφαλώς. Και κοιτάξτε, το πιστεύω απόλυτα ότι έχουμε μπει, και νομίζω το είπα στην εκπομπή δικής εδώ και μήνες. Μπήκαμε σε μια περίοδο πολιτικής αστάθειας, όπου οι μεν μηχανισμοί, συμφέροντα, τρόικα, οι εκφραστές τους στην Ελλάδα, οικονομικοί και πολιτικοί και εκδοτικοί εκφραστές, θα στείλουν κυβερνήσεις, αλλά οι κυβερνήσεις όμως θα έχουν πολύ βραχία διάρκεια, όπως έγινε, Γιώργο, και το 1965. Το παλάτι έδινε εντολή, έπαιρναν με εκβιασμούς, με συναλλαγές πολιτικές και άλλες την ψήφο εμπιστοσύνης και μέναν 3, 4, 5 μήνες και έπαιξαν κάτω από την κατακραυγή του ελληνικού λαού. Γιατί αυτή η οικονομική πολιτική δεν μπορεί να περπατήσει άλλο. Όσους Παπαδήμους και αν εφεύρουν, όσους άλλους, θυμάστε τι είπαμε εδώ, και αν στήσουν και τον Γκάλοπ το χθεσινό, σαφώς δείχνει τα υποκατάστατα τα οποία πάνε να δημιουργήσουν. Τα υποκατάστατα, όχι αυτό. Το είναι βέβαιο ότι το Πασόκ διαλύεται πλέον. Θα έχει την πορεία της Ένωσης Κέντρου. Εδώ να κοιτάξτε τι γίνεται. Πασόκ 12%, Νέα Δημοκρατία 30,5%, 12,5% το Κουκουέ, έξω Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, 12,5% ο ΣΥΡΙΖΑ, 4 οικολόγοι, γυρίζουμε σελίδα. Τρίτο κόμμα είναι η Δημοκρατική Αριστερά του κυρίου Κουβέλη. Δεύτερο κόμμα. Ναι. Με 13%. 2,5% η Δημοκρατική Συμμαχία της κυρίας Μπακογιάννη, 2,5% Χρυσή Αυγή και το Άρμα Πολιτών στα ίδια ποσοστά. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο στούντιο, πάμε για διαφημίσεις, έχουμε πολλά να πούμε και να απαντήσουμε και για ερωτήματα και για το φοιτητικό επίδομα που ρωτάνε. Έτσι, φοιτητικό επίδομα. Σε λίγο επιστρέφουμε, σε λίγο. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Σήμερα είναι 26 του μηνός, Πέμπτη, 26 Ιανουαρίου. Πάει και εβδομάδα, πάει και ο Ιανουάριος. Χειμωνιάτικη ημέρα. Χειμωνιάτικη ημέρα. Να δείτε στα καλάπητα το χιόνι, να σας δείξουμε και λιγάκι άσπρη μέρα. Δεν είναι πολύ χιόνι, εντάξει. Είναι όμως λίγο χιονάκι. Πανέμορφη. Λίγο χιονάκι. Λίγο στο χωριό μου, στους Λυσουργούς τι γίνεται τώρα. Στην Πύλδο. Πολύ λίγο ακόμα, είναι πολύ λίγο. Μέχρι να χιονίσει και στην Δράμα να αναφέρουμε. Και σε αρκετές άλλες περιοχές. Λοιπόν, είχαμε μια σεισμική δόνηση μεγέθους 5,2 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Το επίκεντρο εντοπίζεται ανάμεσα στη Σαντορίνη και στο Ηράκλειο της Κρήτης. 6 και 24 πρώτα λεπτά. Τους ξύπνησε τους κριτικούς. Ξύπνησε, είναι κριτική τώρα, μην λέμε ότι θέλουμε. Και παρά είναι ξύπνη. Τώρα ήταν πολύ πρωί. Κριτικά από τα χέρια του Κρήτη. Ξύπνησε και τους Σαντορινιούς. Μέχρι την Πάρο, την Ήο έγινε αισθητή σεισμική δόνηση
Δεν συντρέχουν λόγια ανησυχίας, μας λένε οι σεισμολόγοι. Άλλωστε, είμαστε μια χώρα που οι σεισμικές δονήσεις είναι σύνηθες φαινόμενο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, να δούμε λιγάκι τα της εσωτερικής επικαιρότητας. Συμφώνησαν, εδώ είναι τα κουμπιά της Αλέξανδρα. Ακριβώς. Συμφώνησαν εργοδότες και εργαζόμενοι να μην κοπεί ο 13ος και ο 14ος μισθός. Είχε ρίξει η Τρόικα τον μπαλάκι στους κοινωνικούς εταίρους, σου λέει οι βιομήχανοι θα ζητήσουν, σου λέει να καταργηθεί. Εμείς όμως λέγαμε στις προηγούμενες μέρες, και αν δεν κοπεί, μάλλον αν συμφωνήσουν να μην κοπεί. Τι θα γίνει εκείνη. Πήραμε απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Χθες μας την έδωσε την απάντηση ο διοικητής του ΙΚΑ, κ. Σπυρόπουλος. Λέει: θέλετε να σας πω την προσωπική άποψη και να απαντήσω ευθέως. Θα υπάρξει νομοθετική ρύθμιση. Αλλά ποιος βουλευτής θα ψηφίσει όταν δεν ψήφισε να είναι ανοιχτά τα φαρμακεία Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή? Θα ψηφίσουν τα υπόλοιπα? Γι' αυτό λέει τα έχει πάρει στο κεφάλι ο κ. Παπαδήμος. Και από την Κοσταρίκα έρχεται σπεσμένα. Ο κ. Παπαδήμος λέει: τι πράγματα είναι αυτά, λέει, με το Χρυσοχοίδη. Να μην ξέρει το μνημόνιο. Έχουν κάτσει να ξενυχτήσαν όλοι οι βουλευτές του Πασόκ. Μετά από εκείνη τη δήλωση. Διαβάσανε το μνημόνιο. Ναι, αλλά νομίζω τώρα που το διαβάσανε καταλάβανε τι ψήφισαν. Μάλλον αυτό κατάλαβα. Μα είπαμε αν δεν το διαβάσανε εκείνοι, πήγαμε να διάβαστε εμείς. Λοιπόν, άλλα θέματα τώρα. Έρχεται ο κύριος Νταλάρα. Ο εκπρόσωπος των τραπεζών. Για να οριστικοποιηθεί η συμφωνία για το κούρεμα, για την ανταλλαγή των ομολόγων. Το οποίο όμως κούρεμα, θα το πούμε αυτό, θα συνοδεύεται από μέτρα και αποδέσμευση όλων των πολιτικών αρχηγών που στηρίζουν αυτή την κυβέρνηση. Υπογραφή τους. Ναι, με δέσμευση. Έγγραφη δέσμευση. Και μέτρα τα οποία θα προβλέπονται στη νέα δανειακή σύμβαση. Γι' αυτό προβλέπεται και άλλη σύσκεψη αρχηγών, λέει το κομμάτι. Στην Συνόδου Κορυφής της Δευτέρας. Καλά, εντάξει, ναι, αυτοί που συσκέπτονται συχνά. Τώρα τελευταία, ναι. Το θέμα είναι αν σκέπτονται. Είδες. Γιατί ποιος το έχει πει ότι οι Έλληνες. Ναι, υπάρχει αυτή η θεωρία που λέει όταν βλέπεις κάποιον να συσκέπτεται πολύ, δεν βγαίνει ποτέ αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Όταν συσκέπτεται, δεν σκέφτεται. Σαν τις δημοσιογράφους σκέψεις. Που κάνουμε 2 ώρες. Λούφα, κάθετο καθώς και λέει: γιατί εμείς όταν κάνουμε σύσκεψη κάνουμε. Όχι, βγάζουμε πάρα πολλά, σε παρακαλώ. Κλείνουμε καλές. Σκοτωνόμαστε στη δουλειά. Λοιπόν, άλλα θέματα στην επικαιρότητα έχουμε. Ναι, γιατί να πούμε για τις Ενέργεια και Ελλάς Power. Για τη ΔΕΗ, ότι πλέον αυτοί οι άνθρωποι που είχαν πληρώσει. Αφορά 200.000 καταναλωτές, έτσι. Που σημαίνει νοικοκυριά. Που σημαίνει νοικοκυριά, δηλαδή περίπου 1 εκατομμύριο κόσμο. Σημαίνει λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που πλήρωσαν το χαράτσι της ΔΕΗ μέσω αυτών των ιδιωτικών παρόχων, μας λένε από το Υπουργείο Οικονομικών ότι δεν θα έχουν κάποιο πρόβλημα, δηλαδή θα το λάβει κανονικά υπόψη το Υπουργείο, αλλά από εδώ και πέρα θα υπάρξει μια διευκρινιστική εγκύκλωση για να δουν τι θα κάνουν. Πώς δηλαδή θα πληρώνεται από εδώ και πέρα το χαράτσι. Αν εγώ ήμουν σε μια ιδιωτική εταιρεία και είχα πληρώσει. Κάτσε και εσύ έχει βάλει ανακοίνωση εταιρείας. Αν ήμουν σε μια ιδιωτική εταιρεία και είχα πληρώσει την εγγύηση. Ναι. Φεύγω από την ιδιωτική εταιρεία, θα πληρώσω πίσω την εγγύηση. Ή θα τρέχω σε offshore εταιρεία για να πάρω πίσω την εγγύηση. Εκτός αν γίνει συμφωνία να πάει αυτομάτως στη ΔΕΗ αυτή η εγγύηση. Αφού στη ΔΕΗ δεν έχουν πληρώσει ούτε το ρεύμα. Αφού δεν έχουν πληρώσει ούτε το ρεύμα. Εδώ δεν έχουν πληρώσει το χαράτσι, κουκλάρα μου. Ναι, διαφορετικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Θα πρέπει να το πάρει. Γιατί τώρα που πας πίσω στη ΔΕΗ θέλει πάλι εγγύηση η ΔΕΗ. Λέτε η ΔΕΗ να κάνει καμιά διευκόλυνση και να μην ζητήσει εγγύηση. Πάντως η ΔΕΗ χθες έκανε πάρτι γιατί πήρε 200.000 τελάδες. Το ρεύμα, κάτι τέτοιο έχω ακούσει και θα το δούμε κι αυτό. Γιατί να έχουμε 300 βουλευτές και πόσους να έχουμε. Ξέρω. Μην μου απαντήσεις, ξέρω. Εσύ τηλεθεάτρια είσαι, τα έχεις πάρει τώρα. Είσαστε απαράδεκτοι, γιατί δεν είπατε τίποτα για αυτό που έγινε χτες στο Χίλτον από εργαζόμενους του ΠΑΜΕ. Κάναμε 3 συνδέσεις. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είμαστε στο μοναδικό κανάλι που είχαμε ζωντανή σύνδεση. Είχαμε ζωντανή σύνδεση. Και από τη Μιχαλακοπούλου και από τη Βασιλή Σοφίας. Αν δεν είδατε χτες την εκπομπή, εμείς είχαμε ζωντανή σύνδεση από το πρωί από τις 7 μέχρι τις 10. Και βγήκαμε 5 φορές, 6 φορές από εκεί. Που ήρθαν τα ΜΑΤ, που πήγε ο εισαγγελέας. 7 με 10 είχαμε σε ζωντανή σύνδεση. Μου ήρθε μόλις τώρα και μήνυμα και για το φοιτητικό επίδομα που ρωτάγαμε. Τι γίνεται με το φοιτητικό επίδομα? Μου λένε ακριβώς από την εφορία, όταν υποβάλει κάποιος τα δικαιολογητικά του και είναι εντάξει, το παίρνει αμέσως άντε σε το πολύ 2 ημέρες. Σε και μία είδηση που θα ταράξει τα νερά. Κόβουνε ή δεν κόβουνε για το χαράτσι το ηλεκτρικό? Όχι. Δεν το σε κανέναν. Σε κανέναν, βέβαια. Εάν σου βγάλω εγώ σε λίγο έναν που του κόψανε το ρεύμα από το χαράτσι. Θα σκίσω το θεματολόγιο. Θα το σκίσω το θεματολόγιο. Σκίστο από τώρα. Σκίστο. Σε λίγο θα έχουμε ζωντανή σύνδεση και θα σας βγάλουμε ένα πολίτη. Και εδώ σας θέλω κάβουρα, κύριε Στεριώτη μου, εάν θα απαντήσετε ή όχι. Εδώ σας θέλω, κύριε Βενιζέλο, γιατί καλές είναι οι ανακοινώσεις, αλλά να δούμε τι γίνεται στην πράξη. Γιατί ο άνθρωπος αυτός δεν πλήρωσε το χαράτσι. Άνεργος. Όχι άνεργος ακριβώς. Είχε ένα μαγαζάκι, το κλείσε. Ναι. Άνεργος, δεν είναι. Και το. Κάτσε να σου πω, άνεργο, να δεις τι εννοώ. Κάτσε, επειδή δεν το ξέρεις θέμα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν είχε το 1/3 του καταστήματος. Χθες που πήγαν να του κόψουν το ηλεκτρικό προχτές δεν ήταν εκεί, ξέρεις γιατί? Ήταν στο δικαστήριο γιατί του πήρανε
Το 1 τρίτο του το κατασχέσανε. Τι που λέει, τα τζάμια και την πόρτα και κατασχέσανε το 1 τρίτο του κτηρίου, ρε παιδί μου. Έτσι. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ενώ είναι σε δυσμενή θέση και του παίρνανε το μαγαζί, του κόβανε το ρεύμα. Ξέρεις γιατί κατανάλωση. Το ρεύμα, όχι του μαγαζιού. Ξέρεις γιατί κατανάλωση ρεύματος. Γιατί. Αρχική, 14 ευρώ. Αστιεύεσαι τώρα. Και με το χαράτσι μαζί και τα λοιπά. Δεν σε έχω πει ποτέ υπερβολικό, αλλά θα σε πω σήμερα. Εδώ τι είναι αυτή, θα σου δείξω τους λογαριασμούς μόνο, να τους έχεις υπόψη σου. Μελέτησέ τους, σε παρακαλώ πάρα πολύ, και να έρθεις με τον κηδεμόνα σου. Σαν το μνημόνιο. Έτσι, μελέτησέ τους και μετά. Έχει απόλυτο δίκιο. 14,53 ευρώ. Μαζί μας ο Δημήτρης ο Βόλας. Έχουμε να πούμε αρκετά. Είναι ο εκδότης από την εφημερίδα Ποντίκη, θα λογοδοτήσει. Γιατί εδώ πέρα στην πρώτη σελίδα στην εφημερίδα το Ποντίκη. Λες, το κογλίφι και κουκουλοφόροι ονειρεύονται κυβέρνηση αχρήστων. Τους άχρηστους τους ξέραμε. Και τους ξέρουμε. Είναι για τους επόμενους. Τους κουκουλοφόρους και τους τοκογλύφους, ποιοι είναι αυτοί? Οι κουκουλοφόροι είναι οι πρόθυμοι που πάνε στην Τρόικα πριν το οποιοδήποτε άλλο και λένε. Άχρηστοι. Οι άχρηστοι είναι αυτοί που είναι επιτελάρχες της καταστροφής και θέλουν να ξαναγίνουν. Μετά τις εκλογές. Η κυβέρνηση των λεγόμενων αρίστων, η οποία όμως. Είναι κατά το τραγούδι Λεβεντόπεδο Αρίστο, μπες στο μαγαζί και κλείστο. Το γνωστό λαϊκό άσμα. Και κλείστο το μαγαζί. Βέβαια, έχει κλείσει μαγαζιά. Ο άλλος καλεσμένος, Γιάννης Παπαγιάννης. Γεια σου Γιάννη, τι κάνεις? Είσαι καλά? Πώς πάει? Όλα καλά. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Να δούμε σήμερα που θα γυρίσει ο Γιώργαρος από την Κώστα Ρίκα. Ξεχάσαμε να ρωτήσουμε τον Αρνιακό τι το είχαμε. Τις προηγούμενες μέρες στο δελτίο εμείς το είχαμε. Τι καιρό κάνει στην Κώστα Ρίκα? Βγάζαμε και χάρτη. Μας είπε καλό καιρό. Η προσφορά για τα βιβλία, για τα μνημόνια ήταν για χτες. Είχαμε πει ότι οι 10 πρώτοι βουλευτές του Πασόκ που θα παίρνανε τηλέφωνο θα τους στέλναμε δωρεάν και με τα έξοδα. Έτσι, όχι αντικαταβολές και τέτοια, το μνημόνιο για να διαβάσει. Ξέρεις, Γιώργο, ότι η Κώστα Ρίκα είναι ο φορολογικός παράδεισος των offshore των ΗΠΑ και του Καναδά. Τι πήγε να κάνει εκεί ο Πρωθυπουργός? Ο πρόεδρος της Σοσιαλιστικής Διεθνούς. Καλά, και οι σοσιαλιστές κάνανε στην Κώστα Ρίκα. Η Κώστα Ρίκα πού θα κάνει? Τη δημοσκόπηση τη δείξαμε. Τη δείξαμε. Για δείξτε τη δημοσκόπηση. Ναι, τη δείξατε τη δημοσκόπηση. Πέμπτο κόμμα το παιδιά του Πασόκ. Κοιτάξτε εδώ. 12% του Πασόκ, 30,5% η Νέα Δημοκρατία, 12,5% το Κουκουέ, 6% ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, 12,5% ο ΣΥΡΙΖΑ, 4% οι Οικολόγοι Πράσινοι. Μπαίνει ο Καραμέρος. 13% η Δημοκρατική Αριστερά, 2,5% η Δημοκρατική Συμμαχία. Σφίγγεται η τώρα. Όλα αυτά με την αναγωγή. Ένα η Ανταρσία, 2,5%. Το 2,5% με την αναγωγή. Ναι. Μπαίνουν Βουλή. Προσέξτε όμως, θέλω να μείνουμε λιγάκι εδώ για να δείτε γιατί εγώ. Μας τα πει ο Αντώνης. Γιατί εγώ θέλω να κάνω μια δημοσκόπηση για μένα, θα με βγάλει μακράν τον καλύτερο δημοσιογράφο. Αφού εγώ πληρώνω. Στα πρωινά. Θα μου βγάλει λάθος. Πόσο έχει το άρμα πολιτών? 2,5. Πάμε στις δημοφιλίες των αρχηγών των κομμάτων. Είναι δυνατόν να είναι δεύτερος ο Δημαράς στους πολιτικούς αρχηγούς, δημοφιλέστερος, και να μην μπαίνει στη Βουλή? Και αυτό σου λέω, έχω μουρλαθεί στα χάπια το πρωί. Έχω πάρει ένα κουτάκι χάπια. Αυτά τα είχα για μια όλη εβδομάδα, τα πήρα όλα σήμερα. Όλα μαζεμένα. Λοιπόν, κύριε Ζωβόλα, τι κάνουμε τώρα, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία. Είμαστε στην τελική ευθεία και όλα τα άλλα που λέγονται δήθεν δεν θα υπάρχει κίνδυνος να μην υπογραφεί η σύμβαση, να μην γίνει το κόρημα κλπ. Είναι τεχνάσματα επικοινωνιακά. Είναι δεδομένη η υπογραφή και το κούρεμα, αλλά οι όροι που θα περιλαμβάνονται στη σύμβαση και που θα δεσμεύουν την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό για τα επόμενα 20-30 χρόνια θα είναι δυσβάστακτοι. Γι' αυτό απευθύνομαι στους Έλληνες πολίτες, αυτούς που είναι τα θύματα αυτής της μνημονιακής πολιτικής των τελευταίων 2 ετών, τώρα, κυριολεκτό τώρα, πριν υπογραφούν οι συμβάσεις, πρέπει να αντιδράσει. Διότι οι καιροί ουμενετοί, εάν υπογραφούν, και θα υπογραφούν και από τους 3 αρχηγούς των κομμάτων που είναι συνυπεύθυνοι για αυτή την πολιτική, τότε θα είναι αργά. Τότε πράγματι θα αποτελεί επαναστατική γυμναστική να αντιδράσουν. Θέλω να σας ρωτήσω, θα υπογραφεί τώρα η Δανειακή Σύμβαση. Θα μπουν ως εγγυητές και θα υπογράψουν και οι αρχηγοί των 3 κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση. Πριν τη Δανειακή. Τα μέτρα δεν θα ανακοινωθούν ούτε θα ψηφιστούν από τη σημερινή κυβέρνηση, αλλά από την κυβέρνηση που θα προκύψει από τις εκλογές. Κοιτάξτε, η Δανειακή Σύμβαση θα περιλαμβάνει και το πλαίσιο των μέτρων. Θα πάνε μαζί αυτά. Επομένως, μην την παθήσουμε όπως με το μνημόνιο,
Που ήρθε το μνημόνιο και δεν ξέραμε τα μέτρα. Τα μέτρα τα μάθαμε μετά. Το ίδιο θα γίνει. Το ίδιο θα γίνει. Ακριβώς το ίδιο, αλλά όμως όπως και στο μνημόνιο, έτσι και τώρα θα περιλαμβάνονται οι όροι, το πλαίσιο των όρων θα περιλαμβάνονται. Γι' αυτό λέει ο κύριος Σαμαράς ότι τάχα στους στόχους συμφωνεί, αλλά στα μέτρα διαφωνεί. Μα άμα υπογράψει τους στόχους, τα μέτρα είναι δεδομένα πλέον. Άρα εδώ η κρίσιμη στιγμή είναι αυτή και το εννοώ και το κυριολεκτό. Και αμαρτία που λέμε ουκ έχω, όπως λέει και το Ιερό Ευαγγέλιο. Εάν τώρα δεν αντιδράσει ο κόσμος και πέσει στην παγίδα που του στήσανε με την αλλαγή πρωθυπουργού και πράγματι σταμάτησαν οι όποιες αντιδράσεις, τότε θα είναι πάρα πολύ αργά μετά από 2-3 μήνες. Τι μπορεί να κάνει ο κόσμος, κύριε Πρόεδρε? Τι μπορεί να κάνει ο κόσμος? Να σου πω κάτι, κύριε Παπαγιάννη, επειδή έχω πείρα από πολύ μεγάλη πείρα, απλώς να ρωτήσω αυτό. Εδώ βλέπετε εφημερίδες, μεγάλες εφημερίδες μεγάλων συγκροτημάτων, να μιλούν για παράταση του βίου της κυβέρνησης του Παπαδήμου για 5, 6 και 7 μήνες. Μα κύριε Παπαγιάννη, αυτό μεθοδεύουν. Και η Τρόικα και οι εξωθεσμικοί ελληνικοί παράγοντες αυτό μεθοδεύουν. Και θα καθυστερήσουν την υπογραφή της σύμβασης προκειμένου να κρατήσουν στη ζωή για να κερδίσουν χρόνο την κυβέρνηση αυτή. Πώς μπορεί να αντιδράσει? Ο κόσμος, κοιτάξτε, το μόνο και απευθύνομαι με απόλυτη ειλικρίνεια στον κόσμο. Ας δείχνουν ότι δεν τους αφορά και ότι δεν τους απασχολεί η αντίδραση του κόσμου. Η Νέα Δημοκρατία έχει βάλει κόκκινη γραμμή. Τι κόκκινη γραμμή? Τώρα έχει βάλει και άλλες κόκκινες γραμμές και τις έχει πηδήσει, έχει κάνει άλμα επί κοντό. Εδώ σας λέω, το μόνο που τρέμουν και διεθνείς οργανισμοί και κόμματα που κυβερνάνε είναι η αντίδραση του ελληνικού λαού. Απόδειξη. Μετά από αυτά που γίνανε μέχρι τις 28 Οκτωβρίου, αναγκάστηκαν αυτοί οι μηχανισμοί για να κερδίσουν χρόνο να αλλάξουν τον Πρωθυπουργό, ναι ή όχι? Άρα υπολογίζουν, τον μόνο που υπολογίζουν είναι το λαό και κυρίως οι δανειστές και όλοι οι υπόλοιποι. Εγώ το λέω με υπευθυνότητα, γιατί και όταν ήμουν υπουργός σε κυβέρνηση, εκείνο που κοιτάζαμε είναι να μην προκαλέσουμε τον κόσμο, να εξασφαλίσουμε τη μεγαλύτερη δυνατή συνένεση. Αντωνή, 13ος, 14ος μισθός. Χθες τα βρήκανε οι εργαζόμενοι με τους εργοδότες. Λέει κάτω τα χέρια. Παπαγιάννη, τα βρήκανε. Το Λατόλα τα βρήκανε. Συμφωνώ. Και εδώ τι θα γίνει? Θα νομοθετήσει η κυβέρνηση, παρά το γεγονός ότι οι κοινωνικοί εταίροι έχουν πει όχι στο 13ο και 14ο μισθό και όχι στον 14ο μισθό? Η εκτίμησή σου? Η εκτίμησή μου είναι ότι τελικά δεν θα το κάνει. Η εκτίμησή σου? Αυτό που λέει ο Αντώνης. Ότι δεν το κάνει. Θέλετε να ακούσετε τι μας είπε χτες εδώ ο διοικητής του ΙΚΑ όταν του είπαμε ακριβώς το ίδιο ερώτημα που έδωσε σε εσάς? Εάν συμφωνήσουν. Καταρχήν, ευχόμαστε, αν είναι με το κάνει. Ναι, προσέξτε. Του είπαμε, κύριε διοικητά, εάν οι κοινωνικοί εταίροι αποφασίσουν να μην κοπεί ο 13ος και ο 14ος, τι θα κάνει η κυβέρνηση? Εάν λοιπόν οι κοινωνικοί εταίροι, εργοδότες και εργαζόμενοι, αποφασίσουν να μην κοπεί ο 13ος και 14ος μισθός και η Τρόικα θέλει να κοπεί, θα πάμε σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου? Απαντώντας ευθέως στο ερώτημά σας, νομίζω ότι ή σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου ή αν δεν υπάρξει άλλη εκδοχή, ενδεχόμενα σε νομοθετική ρύθμιση. Θεωρώ ότι τα συνδικάτα δεν θα υιοθετήσουν εθελοντικά να κόψουν 13ο και 14ο μισθό. Αν με ρωτήσετε ως πολίτη και ως συνδικαλιστή, συμφωνώ με την άποψή τους. Πρέπει τα συνδικάτα να ορθά εμένουν σε αυτό. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι αν δεν εξευρεθεί άλλος τρόπος αντιμετώπισης του αιτήματος ή του επιδιωκόμενου στόχου συγκράτησης του εργασιακού κόστους, η κυβέρνηση θα είναι υποχρεωμένη, προκειμένου να κατοχυρώσει και τη διαδικασία του PSI και τη νέα δανειακή σύμβαση, να πειθαρχήσει τις εντολές της Τρόικα. Αυτή είναι η εκτίμηση του κυρίου. Ξεκάθαρη, Σπυρό. Έχει έρθει μαζί μας και ο οικονομικός αναλυτής, ο κύριος Καζάκης. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Συζητάμε να δούμε τι γίνεται από εδώ και πέρα. Τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Τα βρήκανε οι εργοδότες με τους εργαζόμενους. Τώρα είναι τα κουμπιά της Αλέξανας. Πώς θα περάσουν ένα νομοσχέδιο ή μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου όταν βουλευτές του Πασόκ, για να μπορούν να πίνουν ένα καφέ στην πλατεία του χωριού τους, γιατί κάποιοι από αυτούς δυστυχώς δεν θα εκλεγούν. Δυστυχώς για εκείνους. Δεν θα εκλεγούν. Δεν ψήφισαν τη διάταξη για το ωράριο των φαρμακείων. Και θα ψηφίσουν πράξη νομοθετικού περιεχομένου για κατάργηση 13ου και 14ου. Νομίζω ότι το σκηνικό θα είναι το ίδιο όπως είδαμε τις προηγούμενες φορές.
φορές. Θα πάρουμε τα 89 δις ή δεν θα τα πάρουμε? Αν είναι να τα πάρουμε, κόψτε τους μισθούς. Αν είναι να μην τα πάρουμε, θα χρεοκοπήσουμε. Το γνωστό παιχνιδάκι. Μάρτιο δεν είπαμε? Μάρτιο δεν έχουν πει ότι θα πρέπει να πάρουμε τα 89 δις για να πληρώσουμε ιστορίες και όλα αυτά? Άρα η ιστορία του εκβιασμού είναι ενός μηνός. Κοιτάξτε πόσο ωραία μέσα εισαγωγικά, δεν είναι καθόλου ωραία. Αν σου βγει ο άλλος και σου πει ότι ξέρετε κάτι, ωραία, τα βρήκατε εργοδοτικές οργανώσεις, κοινωνικοί εταίροι, αλλά εγώ σου λέει θα χρεοκοπήσουμε, θα επιστρέψουμε στη δραχμή, θα μας διώξουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό λέτε ότι θα μας πούνε. Ακριβώς, το ίδιο πράγμα. Το που λένε τόσους μήνες πριν. Και αυτό θα το πούνε. Τότε τι θα γίνει, κύριε Ροτσοβόλο? Εγώ λέω το πλέγμα μέτρων που θα περιλαμβάνει η Διανοιακή Σύμβαση είναι πάρα πολύ χειρότερο από το να κατεβεί από τη διαπραγμάτευση τάχα μου για το 13ο, 14ο. Και έτσι λοιπόν θα αφήσουν αυτό εικάζω, για να περάσουν ότι δήθεν κρατήσαμε την κόκκινη γραμμή. Αυτό που είπε ο κ. Παπαδήμος. Διότι δεν μπορεί να σταθεί ο Σαμαράς κυρίως όταν ψηφίσει ως Υπουργικό Συμβούλιο οι δικοί του άνθρωποι μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου και να πάει σε ένα μήνα σε εκλογές. Δηλαδή έτσι δεν μπορεί να σταθεί. Τι λέτε εσείς, κύριε Τζοβόλα? Εγώ πιστεύω ότι όπως έκαναν και τις άλλες αφαιρέσεις δικαιωμάτων των εργαζομένων και κατακτήσεις, έτσι θα μεθοδεύσουν με το δίλημμα αυτό. Συμφωνείτε που υπόθηκε. με τον κύριο Καζάκη? Απόλυτα. Αυτό είπα και προηγουμένως. Ότι τελικά με αυτό το δίλημμα και θα προσπαθήσουν να παρατείνουν το βίο αυτής της κυβέρνησης και του συγκεκριμένου πρωθυπουργού που ήρθε να επιτελέσει συγκεκριμένο έργο. Καταρχήν, κέρδισε ναι ή όχι πολιτικό χρόνο με την αλλαγή του πρωθυπουργού? Και δεύτερο, για να ολοκληρώσω εκείνο που έλεγα πριν, ότι το μόνο που υπολογίζουν είναι ο λαός. Γιατί κόπτονται οι δανειστές μας και η Τρόικα και εδώ οι εξωθεσμικοί παράγοντες να υπογράψουν και τα τρία κόμματα? Και γιατί κόπτονταν να κάνουν κυβέρνηση με τρία κόμματα? Για να καθυποτάξουν το λαό και τις αντιδράσεις του λαού. Άρα τρέμουν το λαό. Γι' αυτό και απευθύνομαι στους πολίτες και τους λέω τώρα να αντιδράσουν. Τώρα, πριν υπογραφεί η σύμβαση. Γιατί το να κάθονται στον καναπέ και να κάνουν και εγώ το ζω έξω. Περπατάω χρόνια, δεκαετίες και τώρα έτσι. Επειδή έχω μια αλφα αναγνωρισιμότητα. Ξέρετε τι ακούω να μου λένε? Βοηθήστε. Δηλαδή να βοηθήσουν οι άλλοι για να κάθονται στον καναπέ αυτοί. Και εκλογές πότε βλέπετε, κύριε Πρόεδρε? Εκλογές πότε βλέπετε? Κοιτάξτε, οι εκλογές, εγώ πιστεύω, είπα και προηγουμένως πριν έρθετε, ότι μπήκαμε σε περίοδο πολιτικής αστάθειας. Θα προσπαθούν οι μηχανισμοί να στείλουν κυβερνήσεις με συναλλαγές. Το γκάλωπ το χθεσινό αυτό δείχνει. Επιβεβαιώνει αυτό που το λέω επί μήνες εγώ. Ότι μου θυμίζει 65 με συναλλογίες τις σημερινές. Όπου το παλάτι έδινε εντολή μέχρι και Τσιριμόκου. Τον κόκκινο πολιτικό. Λοιπόν. Έτσι. Τελικά με συναλλαγές σχηματίζονται κυβερνήσεις και έπεφταν οι κυβερνήσεις. Γιατί είναι τόσο σκληρά τα μέτρα που πρόκειται να παίρνουν κάθε λίγο και λιγάκι, που δεν θα αντέξει οποιαδήποτε κυβέρνηση την οργή και την ανάγκη. Δηλαδή, τι μήνυμα παίρνουμε από τη δημοσκόπηση της VPRC? Φτιάχνουμε την αναλλακτική πρόταση και εδώ ο κύριος Δελατόλας πολύ σωστά έχει τον τίτλο αυτό. Κυβέρνηση αχρήστων, το κογλίφι και κουκουλοφόριο ονειρεύονται. Αισθάνομαι ντροπή όταν ακούω ψήνουν μεγάλο συνασπισμό να λένε ότι δεν διάβασαν το μνημόνιο που έβαλε δεσμά στη χώρα, στην νεολαία και στον ελληνικό λαό για τα επόμενα 20-30 χρόνια. Είναι ντροπή αυτή. Τι δεν είναι πολιτική. Αυτοί έπρεπε να αυτοκτονήσουν. Αναφέρεστε του κυρίου Χρυσοχοΐδη και στην κυρία Κατσέλη? Αναφέρεστε και στην κυρία Κατσέλη? Τώρα σαν τους τυφλοπόντικες, όλοι αυτοί που στήριξαν αυτή την πολιτική και υπέγραψαν το μνημόνιο για να προστατεύσουν τα τομάρια τους, είμαι σκληρός, ναι, θα κάνουν όλοι ότι δεν ξέραν τίποτα. Εσείς πιστεύετε αυτό που βλέπετε, κύριε Πρόεδρε, ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί να είναι στο 12%? Ασφαλώς. Από αυτά που βλέπετε στον κόσμο. Ασφαλώς. Μα πιο θυμωμένοι είναι οι άνθρωποι του ΠΑΣΟΚ. Οι άνθρωποι αυτοί που πάλεψαν από το 74, το 80, το 85, το 90 και βλέπουν με ΠΑΣΟΚ να τίθεται η χώρα υποκατοχή, βλέπουν να αφαιρούνται κατακτήσεις πολλών δεκαετιών και αγώνων αυτού του λαού και το ΠΑΣΟΚ να εφαρμόζει την πιο σκληρή αντιλαϊκή νεοφιλελεύθερη πολιτική που εφάρμοσε κόμμα στην Ευρώπη και πολύ περισσότερο στην Ελλάδα. Και πώς εξηγείται ότι η Νέα Δημοκρατία είναι στο 30% και δεν εισπράττει, δηλαδή δεν πηγαίνει σε λογική αυτοδυναμίας? Κοιτάξτε, διότι η Νέα Δημοκρατία έχει μία από τις βασικές ευθύνες για την τρομακτική αύξηση και των ελλημάτων και του δημόσιου χρέους και για την πολιτική που εφάρμοσε 5,5 χρόνια. Ένας, δύο, τρεις. Και ο κόσμος δεν ξεχνάει τόσο εύκολο όσο έλεγε
ο κύριος Μητσοτάκης ότι σε 1-2 χρόνια, διότι είναι νοπή η πολιτική που εφάρμοσε μέχρι πριν 2 χρόνια. 1-2-3 φίλοι μας επανέρχονται πάλι στο Τσοβόλα, εδώ στα όλα. Καλά τώρα αυτά. Λέγοντας ότι. Είναι καλύτερο να τα παίρνουν τώρα. 22 χρόνια του τα παίρνουν. Και το δημόσιο χρέος από 61% στο ΑΕΠ που ήταν το 89 έφτασε στο 160%. Λέει ο Δημήτρης Ελλάς. Γεια σου, Δημήτρη Ελλάς. Γιώργος Ελλάς εδώ. Λέει, συμβάλλεται αγαπητέ Γιώργο Παπαδάκης αδιόρθωτος. Ή αγαπητός είμαι αδιόρθωτος. Αγαπητέ αδιόρθωτο Γιώργο Παπαδάκη, και από τα δύο. Συμβάλλετε κι εσείς, οι δημοσιογράφοι, στην εξαθλίωση της χώρας μας, όταν καλείτε πρώην υπουργούς οικονομικών, οι οποίοι ήταν προτεργάτες του ασύστολου δανεισμού και τώρα έχουν και άποψη. Τσοβόλας, Χριστοδουλάκης, Παπαντονίου και λοιποί. Ρώτησε τον καλεσμένο σου. Όταν ο Ανδρέας φώναξε Τσοβόλα εδώ στα όλα, αυτός που τα έβρισκε. Αυτή, είναι άδικο. Ναι. Που είναι, για διάβασε το σχόλιο αν τολμάς και άσε το ρεπορτάζ και τα κλάματα για το λαό. Ούτε έκλαψα σχέση για το λαό, ούτε είμαι εκφραστής του λαού. Γιώργο, δεν έχει καμία σχέση ο Παπαντονίου της ληστείας του χρηματιστηρίου, ο Χριστοδουλάκης του ξεπουλήματος των δημοσίων οργανισμών και επιχειρήσεων και των Ολυμπιακών Αγώνων με τον κύριο Τσοβόλα. Και δεν τους έχω καλέσει ποτέ εδώ σε αυτή την εκπομπή. Άλλη εκπομπή βλέπατε, αγαπητέ Δημήτρη Ελλάς. Καταλάβατε. Να απαντήσω και εγώ λίγο σε αυτό. Να απαντήσετε. Επειδή έχω απαντήσει κατ' επανάληψη. Προς τον Δημήτρη Ελλάς. Ακούστε, παρότι έφαγε ψωμί ο ξεχασμένος Έλληνας πολίτης στην οκταετία 81-89, παρότι εγκαθιδρύθηκε το κράτος πρόνοιας, παρότι είχαμε ανάπτυξη το 88-89 σε πραγματικούς όρους 4% πάνω από τον πληθωρισμό και τη μικρότερη ανεργία 7%, έναντι 10% που ήταν ο μέσος όρος στην Ευρώπη, αυτό τι λέει? Ότι εκείνη η οικονομική πολιτική ήταν εκείνη που τη ζητάνε σήμερα όλα τα κόμματα. Πόσο ήταν το χρέος στην εποχή εκείνη? Ήταν 61% στο ΑΕΠ και σήμερα είναι 160%. Αν το θέλεις σε αριθμούς, σήμερα είναι 20 φορές πάνω σε απόλυτους αριθμούς από ό,τι ήταν το 89. Παρότι επί 22 χρόνια στα πλαίσια της ήπιας προσαρμογής και τώρα της σκληρής προσαρμογής τα έχουν πάρει όλα από την πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Ο φίλος αυτός φαίνεται είναι της σχολής. Πάρτα όλα από τους πολλούς και δώστα στους ολίγους. Εγώ είμαι της αντίθετης λογικής. Ότι τα παίρνεις από τους λίγους, τους οικονομικά ισχυρούς, τους αεριτζίδες του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, στους οποίους τα έδωσαν τα τελευταία 22 χρόνια, για να τα δώσεις για την ανάπτυξη οικονομίας, για τη μείωση της ανεργίας, γιατί η μεγαλύτερη κοινωνική αδικία είναι η ανεργία, η οποία στους νέους έχει φτάσει στο 45 περίπου %. Ο φίλος φαίνεται είναι βολεμένος ή δεν ασχολείται καθόλου. Όμως ήταν καλό που ακούστηκε από και μασάει αυτά που του σερβίρουν κάποια μέσα ενημέρωσης συγκεκριμένα και συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι, οι οποίοι θέλουν να δικαιολογήσουν τη στροφή της οικονομικής πολιτικής που έγινε μετά το 89 και της εξωτερικής πολιτικής. Μα χθες, αγαπητέ κύριε Τσοβόλα, χθες μεγάλη πρωινή καθημερινή εφημερίδα, η Καθημερινή, τραβούσε τα αυτιά των βουλευτών γιατί τόλμησαν, το διάβασε ο Αντώνης το άρθρο, τόλμησαν να καταψηφίσουν τη διάταξη του πολυνομοσχεδίου. Αντί να τους πούν μπράβο ρε παιδιά που έχετε μια διαφορετική άποψη, και ξέρετε κύριε Πρόεδρε το ρόλο του βουλευτή ότι πρέπει να είναι ελεύθερος, μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης τραβάνε τα αυτιά των βουλευτών. Βέβαια εγώ τους λέω, έχεις δίκιο, αλλά τους λέω και κάτι άλλο. Αργά είσαστε, γίνατε αντιστασιακοί και αντιμνημονιακοί. Όταν πέρναγαν. Ο δημοσιογράφος όμως δεν μπορεί να τραβάει το αυτή του βουλευτή. Γιατί όταν πέρναγαν τα νομοσχέδια. Εξαρτάται τι αντιπροσωπεύει ο δημοσιογράφος. Σωστό. Εξαρτάται, ναι, βέβαια. Τι αντιπροσωπεύει. Αν αντιπροσωπεύει εντολές από ξένα κέντρα, ξένες πρεσβείες και συμφέροντα αλότρια, είναι ένα θέμα. Να πω και κάτι άλλο στο φίλο αυτόν. Να πω και κάτι άλλο. Δημήτρη Ελλάς πάει εκπομπή. Στο φίλο αυτόν. Όχι, τελειώνω γιατί 8 ξέρω να φύγω από δικαστήριο. Όχι, έχεις πει κιόλας να γίνει μια συζήτηση. Ακριβώς. Με τους συντελεστές. Και το επαναλαμβάνω. Και να γίνει από εδώ. Το επαναλαμβάνω. Με συντονιστή τον Γιώργο ή όποιον θέλουν αυτοί και να κληθούν από τη Νέα Δημοκρατία και από τους άλλους. Να κληθούν της Τράπεζας Ελλάδος, που μας μίλησε για ενάρετη πολιτική ο κ. Προβόπουλος. Τώρα πρέπει να πω κάτι, Γιώργο, το έχεις επισημάνει και εσύ. Είναι ο μόνος υπουργός οικονομικών που την πλήρωσε. Εκτός από αυτό, που έχει δουλειά, γύρισε στο επάγγελμά του.
Θέλετε να τους θυμηθούμε όλους έναν προς έναν? Είναι ο μόνος που έχει δουλειά. Ο Καζάκης τι είπε, τι είπατε κύριε Καζάκη? Λέω και οι άλλοι έχουν δουλειά. Έχουν πάει σε εταιρείες χρηματοπιστωτικής αγερτίας, έχουν πάρει θέσεις ακαδημαϊκές και διδάσκουν τα παιδιά του κόσμου δυστυχώς τα οικονομικά που οδήγησαν στην καταστροφή της χώρας. Έχουν πάρα πολύ καλές δουλειές. Εξαιρετικά παιδιά είναι. Να θυμίσω και κάτι άλλο, Γιώργο. Και με αυτό να κλείσουμε και να σας αποχαιρετήσουμε, γιατί θα κλείσουμε οι διαφημίσεις. Για πείτε μου. Ότι εγώ ήμουν εκείνος που από ευαισθησία δημοκρατική, όταν ο λαός είπε έξω από τη Βουλή το 2000 και το 2004, επέστρεψα δισεκατομμύρια σε δραχμές στο ελληνικό δημόσιο από τις επιχορηγήσεις που ήταν για το κόμμα. Να βρει ο φίλος αυτός, ο οποίος μασάει αμάσιτα αυτά που του... Δεν κατάλαβα, είχατε πάρει λεφτά και τα επιστρέψατε? Στον πλανήτη, όχι στην Ελλάδα, στον πλανήτη αν υπάρχει άλλος πολιτικός... Γιώργο, μου επιτρέψτε μια μικρή ερώτηση στον κύριο Πρόεδρε. Τώρα πώς αισθάνεστε κύριε Πρόεδρε που κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης σας εξύβριζαν τότε γιατί είχατε δίθεν διασπάσει το Πασόκ? Και τώρα σας γλύφουν. Και τώρα αυτοί είναι που βρίζουν πρώτοι το Πασόκ και γλύφουν εσάς. Πώς αισθάνεστε? Να σας πω κάτι. Θυμάμαι με το σπίτι, τη δίθεν βίλα κτλ. Τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Να σας πω κάτι. Επειδή εγώ έχω μάθει και ξέρω τι γίνεται στο παρασκήνιο. Δυστυχώς η πολιτική παίζεται στο παρασκήνιο και όχι στο προσκήνιο. Κατά συνέπεια δεν λαμβάνω υπόψη καθόλου αυτές τις τακτικές. Όταν έχεις αποφασίσει να αναμειχθείς στην πολιτική και να θεωρείς την πολιτική ως μέσο προσφοράς και όχι δικό σου απολαβών, όταν δεν έχεις κάνει διαπλοκή και έχεις αποφασίσει να ακολουθήσεις το δύσκολο αυτόν για την πολιτική δρόμο, τότε όλα αυτά έρχονται. Η δυσφήμιση, η προσπάθεια μείωσης κλπ. Αυτό που λέτε είναι δείγμα της κοινωνίας και του συστήματος. Και του συστήματος. Να σας πω τώρα κάτι. Και με αυτό να κλείσουμε για διότι ακριβώς τώρα προσπαθούν να βρουν σωσίβια σε ανθρώπους για τους οποίους η κοινωνία έχει μια αλφα άποψη. Θετική άποψη. Τώρα εκτιμιόνται τα έργα και οι πολιτικές συμπεριφορές κάποιων που δούλεψαν στον Το λέω γιατί θυμάστε το άρθρο περί του γιου του Αγωγιάτη στο Βήμα, έτσι, το θυμάστε? Ασφαλώς. Αυτό ήταν ο μεγαλύτερος κοινωνικός ρατσισμός. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσοβόλα που ήταν μαζί μας. Εμείς θα συνεχίσουμε και έχουμε